Θα ήθελα να σας καλωσορίσω, να ευχαριστήσω που δεχτήκατε αυτή την κίνηση που ξεκινήσαμε το με το γραφείο τύπου και θέλουμε να καθιερώσουμε κάθε εβδομάδα να γίνεται μια ενημέρωση προς όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης χωρίς να υπάρχει μεμονωμερής ενημέρωση, γιατί λαμβάνουμε κάποια μηνύματα τα οποία δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε ότι ενημερώνουμε κάποιους συγκεκριμένους συναδέλφους και κάποιοι δεν ενημερώνουν. Γι' αυτό, σαν διοίκηση, αποφασίσαμε κάθε εβδομάδα, Τετάρτη, Πέμπτη, τώρα θα το καθορίσουμε αναλόγως πώς βολεύει και εσάς περισσότερο και χρονικά είναι η κατάλληλη στιγμή να γίνεται και ενημέρωση για το προσεχής παιχνίδι της ομάδος. Σε αυτή τη συνέντευξη που θα λαμβάνει μέρος ο προπονητής και ένας ποδοσφαιριστής, είναι κάτι που σαν διοίκηση ζητάμε τη βοήθειά σας να τη στηρίξετε και να την αγκαλιάσουμε ώστε να φτιάξουμε μια σωστή ενημέρωση. Αυτά δεν έχω να πω τίποτα άλλο. Πιστεύω ότι και αυτό που κάνουμε τώρα είναι κάτι που είναι κάτι από τα σχέδιά μας στο να οργανώσουμε αυτό το σωματείο, να οργανώσουμε αυτό το σύλλογο, να οργανώσουμε αυτή την ομάδα. Αυτά. Για το διοικητικά μπορώ να ρωτήσω. Βεβαίως, ναι. Θα υπάρχει κάποιες ελλείψεις στο διοικητικό σχήμα της ομάδας? Κοιτάξτε να δείτε, με την αποχώρηση της εταιρείας, της κατασκευαστικής εταιρείας, η οποία δεν μπορούσε να τα απεξέλθει σε αυτά που συζητήσεις, δεν τελείωσαν οι συζητήσεις που ξεκινήσαμε, δεν είχε ευτυχής κατάληξη, διαπραγμάτευση. Σίγουρα είναι ότι αλλάζουν λίγο τα πλάνα μας όσον αφορά το θέμα των χορηγών και των ανθρώπων που ήθελαν να βοηθήσουν την ομάδα. Όταν εμείς πήραμε την ομάδα, η κατασκευαστική εταιρεία και ο άνθρωπος ο οποίος ηγήθηκε αυτής της προσπάθειας δεν ήταν στα πλάνα μας. Εντάξει. Και ήταν ένας άνθρωπος που ήρθε μετέπειτα, μετά από μια εβδομάδα εφόσον αναλάβαμε. Δεν ξέρω, δεν έχουμε κάνει ακόμα συμβούλιο, εκτός από ένα έκτακτο συμβούλιο, για να αποφασίσουμε για αυτό το θέμα. Σίγουρα η ομάδα είχε διαφορετικό πλάνο δράσης, κάτι το οποίο είχε παγώσει με την είσοδο της κατασκευαστικής και αυτή τη στιγμή έχουμε ξεκινήσει πάλι εκ νέου συζητήσεις για να βρούμε κάποιες κατευθύνσεις, ώστε να βρούμε κάποιους ανθρώπους που θα έρθουν κοντά και να βοηθήσουν αυτή την προσπάθεια που κάνουμε.